Της Ειρήνα Ηλίβα και ας δούμε ποια είναι τα κορίτσια και πώς προετοιμάζονται για τους αγώνες της Βραζιλίας. Είστε έτσι η αρχηγός μιας πολύ ωραίας ομάδας. Θέλω να μου πείτε τι έχουν αυτά τα κορίτσια που το κάνει αυτή την ομάδα ξεχωριστή. Είναι όντως όπως τα λέτε. Αυτή η ομάδα είναι ξεχωριστή και εμένα με έχει εκπλήξει πάρα πολύ ευχάριστα. Γιατί από την αρχή του χρόνου εμείς ξεκινήσαμε σχεδόν από τις τελευταίες θέσεις. Σε όλες τις διεθνές αγώνες που πήγαμε, το μόνο που είχαν σχόλια για μας ότι κάθε αγώνα είμαστε καλύτεροι, αλλά οι τελευταίες θέσεις μας ντουρίζανε έτσι εύκολα. Και αυτό που ήταν ξεχωριστό και θαυμάσιο σε αυτή τη ομάδα, ότι αυτά τα παιδιά δεν αφήσανε τους στόχους τους, δεν αφήσανε τον όνειρός τους, δεν αφήσανε η ευθύνη ότι εκπροσωπούν την ελληνική ρυθμική γυμναστική. Δουλέψανε σκληρά κάθε μέρα, κάθε στιγμή και έτσι, πώς λέμε εμείς οι προπονητές, πήραν με το σπατί τους την πρόκριση και έτσι μπήκαν στα 12 καλύτερα του κόσμου με άνηση, με αυτοπεποίθηση και πήραμε συγχαρητήρια από όλο τον κόσμο. Τώρα, αν ήσασταν μία προπονήτρια που στέκεται στην κερκίδα και βλέπει αυτή την ομάδα να αγωνίζεται, πώς θα τη χαρακτηρίζατε αυτή την ομάδα απ' έξω, όχι από μέσα ως προπονήτρια? Εγώ προσπαθώ κάθε φορά να τους βλέπω απ' έξω, όχι ότι είμαι προπονήτρια τους. Και αυτό που βλέπω από αυτά τα παιδιά είναι ένα πολύ μεγάλο, μια πολύ μεγάλη ψυχική δύναμη και μια ωριμότητα. Αυτά τα παιδιά είναι υπεύθυνοι. Αυτά τα παιδιά ξέρουν που βρίσκονται, ξέρουν τους στόχους τους και ξέρουν και την ευθύνη τους, το οποίο εγώ θαυμάζω σε αυτά τα παιδιά. Ποιο βλέπετε να είναι το δυνατό τους σημείο ως ομάδα? Η ψυχραιμία τους και αυτό που σε αυτό το άθλημα χρησιμοποιούν κυρίως το μυαλό τους. Υπάρχει κάτι όσον αφορά στο Ρίο που εσείς έτσι φοβάστε, που έχετε άγχος? Κάθε αγώνα έχουμε άγχος, και εγώ και τα παιδιά. Απλώς προσπαθούμε να το εκπαιδεύουμε για να μην φαίνεται και να δείξουμε ότι έχουμε προχωρήσει και έχουμε οριμάσει. Είναι έτσι νέα παιδιά. Είναι πολλές, είναι μακριά από την οικογένειά τους. Θέλουν και λίγο μια ψυχολογική υποστήριξη, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, όχι μια μικρή, πολύ μεγάλη. Είναι παιδιά. Είναι μικρά παιδιά. Παρόλο ότι είναι χρόνια εδώ, δεν πάβουν να είναι μικρά παιδιά. Και όπως η Ομοσπονδία τους δείχνει αγάπη, οι γονείς τους είναι δίπλα τους. Εντάξει, εγώ είμαι η μόνη σκληρή. Τα νιώθετε όμως λίγο και σαν παιδιά σας? Είναι παιδιά μου. Είναι τα παιδιά μου. Ναι. Έτσι, όταν σας έχετε το μυαλό σας ο αγώνας στο Ρίο, ναι, θέλω να μου πείτε αν κάνετε κάποιες σκέψεις ή έχετε κενό αυτό το κομμάτι να το γεμίσετε εκεί? Όχι. Δεν είχα, όταν ξεκινήσαμε με τα παιδιά, ποτέ δεν σκέφτηκα αν γυρίσω και είμαστε αποτυχημένοι ή αν γυρίσω και είμαστε επιτυχημένοι. Απλώς εμείς δουλέψαμε. Δουλέψαμε για τους στόχους μας, πήραμε τους στόχους μας και χαρήκαμε ότι η δουλειά μας ήταν σωστή. Από εκεί και πέρα αυτό το κομμάτι έχει κλείσει, πάμε παραπέρα. Είστε πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Θέλω να μου πείτε πώς χαρακτηρίζετε την ρυθμική γυμναστική στην Ελλάδα, στη χώρα μας? Κοιτάξτε, εγώ είμαι 30 χρόνια και είχα τη τιμή να φιλοξενηθώ από την ελληνική ρυθμική γυμναστική πριν 30 χρόνια. Να είμαι καλεσμένη στην πατρίδα σας. Σχεδόν το ενσάμπλ έχει ξεκινήσει με εμένα. Είναι ένα άθλημα που ξεκίνησα εγώ με την κυρία Ελένη Πουλεχρονίδου και με τα παιδιά εκείνη την εποχή που ήταν εξίσου θαυμαστά παιδιά.
η Ελλάδα έχει προχωρήσει πάρα πολύ, έχει κάνει πολύ μεγάλες επιτυχίες. Η ελληνική ρυθμική γυμναστική είναι σφραγισμένη στην παγκόσμια ρυθμική γυμναστική και πάντα περιμένουν από τους Ελληνίδες, από τις αθλήτριες να δείξουν κάτι καινούριο και κάτι καλό. Αν δεν ήσασταν προπονητριάς, δεν ήσασταν κάθε μέρα μαζί τους και τις βλέπατε να αγωνίζονται, πώς θα χαρακτηρίζετε αυτή την ομάδα απ' έξω? Μια δεμένη ομάδα που ζητάνε από τον εαυτό τους το καλύτερο. Φαίνεται δηλαδή ότι η μία βοηθάει την άλλη, προσωπικά η καθεμία για τον εαυτό της, και η μία βοηθάει την άλλη ώστε να μπορέσουν δηλαδή φαίνεται νομίζω αυτό έξω ότι είναι μια δεμένη ομάδα. Είναι πολύ σημαντικό που καταφέραμε να πάρουμε την πρόκριση. Δεν μας πίστευαν πολλά άτομα, αλλά με την προσπάθεια που κάναμε και με την επιμονή καταφέραμε να πάρουμε την πρόκριση. Όλο αυτό το συναίσθημα που νιώθει ο αθλητής που θα πάει η Ολυμπιάδα και έχει πάει ήδη, νομίζω ότι δεν ανταλλάσσεται με τίποτα. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το καλό αυτής της ομάδας, αυτής της εθνικής? Είναι η ψυχή. Η ρυθμική γυμναστική είναι ο τρόπος έκφρασης αυτών που νιώθεις μέσω του χώρου και της γυμναστικής συγχρόνως. Στο ενσάμπλ συγκεκριμένα είναι πειθαρχία, είναι συγχρονισμός, είναι η ομάδα. Και αυτό που μου αρέσει είναι ότι όλες μαζί είμαστε μια ψυχή μες στο τοπί, μια γροθιά. Μια δεύτερη Ολυμπιάδα είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να μας συμβεί φέτος. Είχαμε δυσκολίες στην αρχή της χρονιάς, αλλά όλο το προπονητικό team και οι αθλήτριες τις αντιμετωπίσαμε και τα καταφέραμε. Τι είναι αυτό που σου προσφέρει η ρυθμική, έκανες, έφυγες, ξαναήρθες, τι είναι αυτό που σου βγάζει? Μου βγάζει τα πάντα. Άμα ξαναγύριζα το χρόνο πίσω, νομίζω θα ξαναέκανα το ίδιο πράγμα. Είχα σαν δεύτερη προτεραιότητα το σχολείο και εννοείται η οικογένεια, φίλους και τέτοια, αλλά δεν το μετάνιωσα τη στιγμή. Νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι της ζωής μου, αν όχι όλο. Είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Είναι όνειρο αυτό που ζω. Ακόμα δεν έχω πιστέψει ούτε εγώ ούτε τα κορίτσια ότι θα βρεθούμε σε αυτό το σπουδαίο γεγονός που ονομάζεται Ολυμπιάδα. Ξαναγύρισα με αυτό το στόχο και με το ότι ήθελα να δοκιμάσω, επειδή ακριβώς έκανα τόσα χρόνια, δεν ήθελα να φύγω από αυτό το άθλημα χωρίς να έχω δοκιμάσει και αυτό το κομμάτι, το ομαδικό. Οπότε γύρισα με αυτό το στόχο, αλλά έλεγα ότι ακόμα και αν δεν τα καταφέρω, τουλάχιστον θα έχω προσπαθήσει. Τώρα που το έχουμε καταφέρει, νομίζω ότι είναι όνειρο. Δεν μπορώ να το πιστέψω ακόμα. Πώς είναι λοιπόν να είσαι σε αυτή την εθνική ομάδα ενσάμπλ? Είναι πολύ ωραία. Νιώθω περήφανη που είμαι εδώ πέρα και υποστηρίζω τη χώρα μου, την Ελλάδα. Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση εδώ, δεν είναι όπως στο σύλλογο. Είναι λιγότερες ώρες προπόνηση στο σύλλογο, όχι τόση απέτηση, αλλά μου αρέσει πολύ που είμαι εδώ. Είναι ένα όνειρο αυτή η πρόκληση, ένα όνειρο που γίνεται πραγματικότητα. Δεν μας φοβίζει κάτι συγκεκριμένο, θα δουλέψουμε πολύ, η προετοιμασία θα είναι πολύ σκληρή αυτό το καλοκαίρι και το ξέρουμε, αλλά θα τα καταφέρουμε. Πώς σου φαίνεται που θα πάτε στο Ρίο και θα αγωνιστείτε σε Ολυμπιακούς αγώνες? Για όλες μας ήταν ένα όνειρο που από μικρές παλεύουμε γι' αυτό. Με πίστη και δουλειά κάθε μέρα το πετύχαμε. Πλέον μετράμε τις μέρες. Ανυπομονούμε για να ζήσουμε αυτό το όνειρο. Είστε φίλες? Ναι. Θα συζητάτε έτσι αν σας αγχώνει κάτι, αν θα πάτε εκεί, πώς θα... Ναι, όλα τα συζητάμε για να βοηθάμε μία την άλλη. Τι θα ήθελες να καταφέρετε στο Ρίο? Πρώτα απ' όλα θέλω να δείξουμε τη δουλειά μας που έχουμε κάνει. Να εκτελέσουμε αυτά τα δύο προγράμματα σωστά. Να το χαρούμε, να το κάνουμε για μας και από εκεί πέρα τα αποτελέσματα έρχονται μετά.